παιδιά στο σημερινό βίντεο. Τι θα παίξουμε? Γράψτε στο chat, Μαρία. Όχι, τι είναι αυτό, Παναγία μου? Θα παίξουμε εδώ, όπως βλέπετε, λέει Silly Simon Says. Και μετά λέω να παίξουμε κανένα εκεί. Μαρία, τι λες? Μαρία, τι λες? Κάτσε να δω. Λέει ναι. Γράψε και εσύ κανένα ελληνικό, ρε Μαρία, να καταλαβαίνουν τα παιδιά. Όχι, αυτό δεν μου αρέσει πολύ. Εγώ βγήκα τρίτη και η Μαρία βγήκε δεύτερη. Όπως βλέπετε εδώ που γράφω, καλά δεν φαίνεται καλά για κάποιο λόγο. Όχι, ζόμπι δεν μ' αρέσει. Πρώτη βγήκε η Μαρία, sorry παιδιά. Πρώτη βγήκε η Μαρία. Με σκότωσε το κακό το μόνστερ. Εδώ το hack είναι, παιδιά, να πηδάτε όταν έρχονται κοντά σας. Και βγήκε η Μαρία με την Bonita 89. Και τη Μαρία. Καλά δεν λέω Μαρία? Ναι ή όχι, Μαρία? Κάτσα. I think I'm gonna... Δεν έχει. Μαρία, να παίξουμε εκεί καλύτερα, γιατί δεν μπορώ από το λάπτοπ. Μαρία. Οκ. Εντάξει, το είδα. Παιδιά, δεν το λέω σε εσάς μόνο, το λέω και στη Μαρία, μην νομίζετε. Το ναι και τέτοια. Το λέω στη Μαρία, μην νομίζετε. Τώρα μπαίνουμε εδώ Kiss, όπως βλέπετε, season 22. Μπορείτε να μπείτε και τώρα που κάνω το βίντεο, να σας δούμε και να σας καμαρώσουμε. I think I'm gonna... Ωραία, βάζω εγώ πράγματα. Μαρία, για πες ένα χρώμα στο chat. Αν έχει chat αυτό το παιχνίδι. Έχει chat. Πες ένα χρώμα, Μαρία. Πες ένα χρώμα, γρήγορα. Μπλε, ωραία. Ανοιχτό ή σκούρο? Οκ, ανοιχτό, Μαρία, γράφεται με όμικρον, αλλά τέλος πάντων. Light blue. Shit. I think I'm gonna... Τι? Με τρομάζεις? Τι εννοείς? Το γύρο. Εγώ μπήκα. Ποιον έχουμε? Ποιον έχουμε, ρε Μαρία? Η γάτα. Θα προσπαθήσω να μην βρίσω σήμερα. Καλά, ποτέ δεν βρίσω αυτά, απλά το λέω από μέσα μου για να μην ακουστούν. Γιατί αλλιώς βγάλανε και τον αρκούδο, όπως βλέπετε guys, γιατί είναι χαζή.
Το χαζί με τραγιά, βρισιά, γράψτε στα σχόλια. Και το Μίκι βγάλανε. Έχουνε βρει την έξοδο. Εντάξει. Now watch me do. Είναι εκεί τα τέρατα, Μαρία, πρόσεχε. Μην ξεκλειδώσει ο τέρας. Όχι, πήρα λεφτά, εντάξει. Παρακαλώ. Και είμαι χωρίς μαλλιά. Πού είναι, νάτι. Παιδιά, εγώ όταν βρίσκουν την έξοδο βγαίνω κατευθείαν. Goodbye. Γεια Μαρία. Εγώ βγήκα. Κάτσε να βάλω ελληνικά για να καταλαβαίνετε κι εσείς. Σε κυνηγάνε, Μαρία. Ωραία, δεν την κυνηγάνε τη Μαρία. Απλά δεν μπορεί να το πει επειδή τώρα είναι σε round. Και μιλάμε όπως βλέπετε. Αυτή είναι η Μαρία και εγώ είμαι εκεί μόβ. Και μιλάμε 1 ώρα και 1 λεπτό. Όπως βλέπετε. Καλά λέω, Μαρία. Μαρία, βγήκες. Μαρία. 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 Ρε Μαρία. Μου φάνηκε ότι σας δυσκόλεψε. Είμαστε έτοιμοι. Τίποτα δεν είναι πια δεδομένο. Αυτός που ιδανικά θα ήθελα να φύγει είναι ο Σωτήρης. Και τότε αν δεν ξέρετε ότι αν δεν κάνουμε πιάτο, δεν μου μίλαγες γι' αυτό. Γιατί δεν μου μίλαγες? Γιατί δεν μου μίλαγες? Όχι, ο Μίκη και ο κλόουν. Γιατί 2? I'm think I'm gonna... Ναι. Οκ. Αλλά τώρα έκλεισα κάμερα επειδή δεν πειράζει. Ούτε εσύ εμένα. Με σώζουνε, παιδιά, όπως βλέπετε. Ναι, σε αυτό το παιχνίδι σώζουν όλες. Μπράβο, αγοράκι. Καλό αγοράκι. Μ' αγαπάει αυτός. Αυτός με αγαπάει, το ξέρω, φαίνεται. I think I'm gonna... Πού είσαι? Δεν ξέρω και πού είσαι. Ξέρω, το βλέπω. Ο Μίκη. Με έφαγε, Μαρία. Με σώζει άλλος. Φωνάζω. Είμαι πάνω. Πρόσεχε. Παιδιά, δεν είναι ο Βασίλειας, απλά ανοίξε στο προηγούμενο παιχνίδι. Μπράβο, αγοράκι, σε καλό.
Έλα, σώσε με. Θα με σώσει, δεν με σώσει. Μαρία, έλα κάτω να με σώσεις. Δεν με αγαπάει. Α, με έσωσε άλλη, εντάξει. Μη ρε Μαρία. Ρε Μαρία. Έχασα. Καλά δεν... Έχασα, δεν μπορώ άλλο. Πάω για spectate. Να σε βλέπω. Πρέπει να δούμε τη Μαρία. Να, τη Μαρία. Αν θέλετε τι κάνετε φίλοι, τι λένε. Μαρία κάτω Παύλα Love 2353. Ο Μίκη. Μαρία, πώς την γλίτωσες έτσι. Πώς τη γλίτωσες έτσι ρε Μαρία. Να μπορείς να κινείσαι με άνεση σε κάθε ηλικία. Αυτό δεν είναι πολιτικό. Σειρά Solver Metaflex. Με ένα χρυσό συνδυασμό διατροφικών συστατικών που συμβάλλει στην I love Μαρία. των αρθρώσεων. Αχ, πονάω παντού. Το gold standard στα συμπληρώματα διατροφής εδώ και πάνω από 75 χρόνια. Συνεχίζουμε. Το adventure τελείωσε. Ούτε εγώ η Μαρία βγήκε δεύτερη. Εγώ πέμπτη επειδή σκοτώθηκα. The Park είναι ωραίο. Και το Ice Cave. Θα βάλω random. Όχι, το συνεχίζω Μαρία. Απλά το έχω σταματήσει. Τώρα θα φάμε καραμελίτσα. Ποιον έχουμε, Παναγία μου. Part 2, παίζω kiss με τη φίλη μου. Παίζω kiss με τη φίλη μου, part 2. Τι πιο απλό ρε Μαρία. Να τη Μαρία, αλλά έφυγε. Γιατί μάλλον την κυνηγάει το τέρας. Και δεν βρίσκω πουθενά κλειδιά. Εδώ γενικά παιδιά, guys, τέλος πάντων, σας νοιάζουν τα κλειδιά. Κλειδάκι. Θα ανοίξω. Έλα, κόλλησε. Δεν είναι και εύκολο να παίζετε από λάπτοπ, παιδιά. Πήρε η Άρτεμι λάπτοπ, Μαρία. Σου το είπε. Και πού το ξέρεις? Εντάξει. Έγινα μικρούλα. Πού το ξέρεις? Πω. Όταν γίνεσαι μικρή τρέχεις πολύ γρήγορα. Κι εγώ, αλλά δεν ξέρω που έχει. Μεγάλα τοστάκια με κούτελο. Έχεις τη δύναμη μέσα σου. Γιατί μία φέτα κούτελο φτιάχνεται από 1,5 ποτήρι φρέσκο γάλα. Και μαζί με το χαμόγελο. Το γιατί. Πού είναι η έξοδος, καλά παιδάκια? Μοντέρνα κουζίνα. Από καθαρά δευτέρα, αποκλειστικά στα Lidl. Κίνερ ταχύτητας 59 και 99. Φρυγανέα μικρή 14 και 99. Και σούπερ τικ σε
Anytime. Σε έφαγαν. Και εμένα. Αλλά έτσι κι αλλιώς θα νικήσουμε, οπότε έτσι και τελειώνει ο χρόνος, παιδιά. Ορίστε. Γράψτε κάτω στα σχόλια, μαντέψτε από ποια συσκευή τραβάω βίντεο. Τάμπλετ, κινητό, άλλο λάπτοπ, ρολόι, ό,τι θέλατε πείτε. Ούτε εμένα. Νικήσαμε. Εγώ 7η. Εγώ δεν θα μπω στο γύρο. Ροζ. Ευχαριστώ. Τι το έγραψα στα ελληνικά. Εγώ δεν έχω μπει ακόμα. Γιατί το γραμματώ. Δεν το κάνω ωραίο. Ποιο τέρας έχουμε? Πόρε φίλε, ο Μίκη, με αυτόν τον Μίκη πια. Εγώ μπήκα, είναι τέλειο το outfit μου. Έχεις μόνο ένα escape, ρε Μαρία. Δεν έφτιαξες το outfit σου. Κοίτα εμένα. Πρέπει να βρω ένα κλειδί. Δεν έχει κλειδιά. Βρήκα κλειδάκι. It wasn't think I would be naked. Petit, c'est trop petit. Petit, c'est My name is Kiki, look at me. Σου αρέσει το outfit μου? Γράψτε στα σχόλια έτσι όπως το έχω κάνει. Ορίστε.
Ξεκλείδωσες Monster, Μαρία. Ναι. Το είπα. Εγώ τρέχω στο άπειρο. Στο άπειρο. Γιατί η Μαρία ξεκλείδωσε τέρας, το κλόουν κιόλας. Μετά Μαρία έχει να ψηφίσει το Garden. Να παίξουμε. Εγώ βγαίνω λίγο. Να παίξουμε semi-finals Ninja. Αλλά το πρώτο. Ναι. Θα παίξουμε semi-finals Ninja. Μα το έχω κάνει το βίντεο αυτό, ρε Μαρία. Όχι, εσύ. Όχι, το ανέβασα τώρα. Σιγά με το τερματίσει από το λάπτοπ, με κοροϊδεύεις. Αυτή έχει 70 wins. Εγώ είμαι μετά από αυτήν. Για να πούμε ιστορικά, αυτό που έρχεται είναι από το ελληνικό τοπάζιο, το οποίο ήταν ένα νησί στην Ερυθρά Θάλασσα και στην αρχαία Ελλάδα αυτό το νησί, παρήγαγε τότε δηλαδή, περίπτωτο που λέμε. Και έτσι πήρε την ονομασία του αυτό το πέτρωμα από το νησί εκεί. Και μέχρι και σήμερα είναι πολύ αυτό. Επίσης στην αρχαία Ελλάδα θεωρούσαν στο Μεσαίωνα θεωρούσαν ότι η λίμνη τα ξόρκια... Μαρία, κάνω 25 λεπτά σχεδόν βίντεο. Στην Ινδία επίσης θεωρούσαν πως αν φοράς ένα τεπάζι στο λαιμό σου πάνω από την καρδιά είναι σε πιο ωραίος. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ όλο και κάτι μαθαίνω. Έχουμε ένα τοπάζ, είναι σαν Σιγά με το κάνω. τα πιο εμπορικά είναι αυτά τα οποία είναι κόκκινα, το imperial τοπάζ το λέμε. Όχι, παίζουμε dress to impress. Είναι το ροζ στην Ιαπωνία. Το μπλε είναι το πιο κοινό, το γαλάζιο. Μετά έχουμε ένα κόσμημα, το οποίο όμως κόσμημα είναι όλα τα λεφτά. Γιατί το κόσμημα Θα παίξω dress to impress, κωδική part 2. Οπότε πρέπει να πούμε... πρέπει να πούμε να πούμε free play server. Είναι πολύ σημαντική. Πιστεύω να πάει καλά. Να δούμε τώρα. Άρα θεωρίζοντας κιόλας ότι το ένα καράτι αντιστοιχεί σε 0,2 γραμμάρια, ξέρουμε ότι αυτό το κόσμο έχει 107,6 γραμμάρια καθαρό ποσό με το 8 καρατίο. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε υπόψη. Και η συνεκτίμηση λέει πολλά. Νίκο, πόσο θα ήσουν ευχαριστημένος να εισπράξεις από αυτόν τον κόσμο? Πιστεύω να φτάσει ένα ποσό... Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Είσαι πανέτοιμος να κάνεις... Πώς θα το κάνουμε αυτό? ...στον εκτιμητή μας? Α, ναι. Πόσο πιστεύεις ότι αξίζει? Μπαίνουμε free play server, είναι εδώ πάνω. Από τις στιγμές που απολαμβάνω πάρα πολύ στοχαστικά. Πάμε να σπάσουμε το νέο ρεκόρ ψηλότερης Είναι πάνω πάνω. που έχουμε δώσει στο Castle Crash. Αν θυμάμαι καλά, η μεγαλύτερη εκτίμηση... Ωραία, βγες και μπες ξανά από μένα. ...σε κόσμο πάλι 5.200 ευρώ. Σωστά? Πολύ σωστά και τώρα πάμε σε μεγαλύτερο ποσό. Άντε Θάνο, η καρδιά μου χτυπάει δυνατά. Πες το επιτέλους. Η εκτίμησή μου για τον κόσμο που μας έφερες σπάει το μέχρι Κάτσε να σου γράψω κάτι στο chat. που έχει δοθεί στο Castle Crash Και είναι... και είναι 5.300 ευρώ. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ελπίζω πως μπορείς να διεκδικήσεις περισσότερα και να φτάσεις στις 7.000 που Σου γράφω κάτι στο chat, Μαρία. Η εκτίμηση... Ναι. Πιστεύω αυτή είναι μεγάλη εκτίμηση. Ωραία, πες. Εγώ σου εύχομαι να ξεπεράσεις... Όχι στο chat, εδώ που μιλάμε. ...ευρώ για να έχουμε και ρεκόρ... Πες μου. ...σήμερα.
Πες μου. Και να σε ξαναδούμε και τρίτη και τέταρτη και πέμπτη φορά. Καλή επιτυχία. Δεν το βάζω κάτω. Μέχρι να πουληθεί κάτι θα σας έρχομαι. Στο chat, όχι εκεί που... Όχι, στο chat του Roblox εννοώ, που σου έχω στείλει. Αλλά να μου τα λες, σου έχω στείλει κάτι στο chat του Roblox. Φαντάζομαι αν είχαμε... Εκεί που είναι στο παιχνίδι, όχι στο κανονικό chat του Roblox. Ποιος είναι τέτοια ώρα. Α, ο Τσαγκαράκης. Έλα Γιώργο μου. Έχει προκύψει κάτι έκτακτο. Ανωτέρα βία. Δεν θα μπορέσω να παρευρεθώ στο επεισόδιο σήμερα. Τι λες ρε Γιώργο, και τώρα τι κάνουμε. Μην ανησυχείς. Έχω βρει λύση. Όχι στο κανονικό chat στο Roblox, στο Dress and Press. Αυτό που λέτε 5.000. Από μένα κάτι θα στο ξαναστείλω. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι αγοραστές της Ασφαλιάς. Θα πρέπει να λείψει ο κύριος Τσαγκαράκης σήμερα, ο Γιώργος Τσαγκαράκης. Σου στέλνω, δώστε. Γιος του και συνεχιστής της οικογενειακής επιχείρησης που δραστηριοποιείται τα τελευταία 33 χρόνια στον κόσμο των ρολογιών και το πολύτιμο χρησιμοποιητικό. Ωραία, θα κάνουμε ένα outfit. Άρα είσαι ο καινούργιος μου ανταγωνιστής. Πώς είναι αγωνιστής, όχι ανταγωνιστής. Ήρθε η ώρα να υποδεχτούμε το επόμενο αντικείμενο και κάτι μου λέει ότι θα είναι δικό μου. Τι μου είπες ότι είναι? Ακούω και φωνήματα μπαίνοντα στο δωμάτιο και βλέπω και δύο πρόσωπα. Έλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στους αγαπητοί αγοραστές. Παλιό γνώριμο. Καλησπέρα. Ακριβώς. Είμαι ο Νίκος. Πάλι κάτι σε κόσμο, Νίκο, έτσι, καλά θυμόμαι. Ναι, ναι. Ανοιχτό δεν είχες φέρει. Μπράβο, μπράβο. Αυτή τη φορά έχετε φέρει κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον όμως από τον Αμυντόπουλο, έτσι. Θα μπορούσατε σας παρακαλώ να μου το δώσετε όσο μας εξηγείτε την ιστορία του. Ναι, βέβαια. Τι είναι Νίκο αυτό? Λοιπόν, αυτό είναι ένα φούλε, 8 καραβαΐρο, Σου έστειλα. 10 γραμμάρια, με μια πέτρα πλέκιο πάζι. Λέει ο ίδιος Τσαγκαράκης να έχει το ίδιο πάθος με τον πατέρα του για τα κοσμήματα. Κάποιος. Είναι όντως ακριβώς τα 110 γραμμάρια και ζήτησα. Είναι ένα χειροποίητο κόσμημα, πάρα πολύ ωραίο πλεκτό, σε άριστη κατάσταση. Ναι, Ένα πλέον σχεδόν καινούριο. που θα είναι σίγουρα άνω των 5-6 χαρατίων. Έτσι όπως το βλέπω εγώ με πρώτη ματιά. Είναι 12 καράτια. Όπως Είναι 12 καράτια. μας είπε και ο Φάνος, ο εκτιμητής. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κόσμημα και θα ήθελα να το δώσω στην Ειρήνη που δραστηριοποιείται στον κλάδο, να το δει και εκείνη. Είναι φανταστικό και μου φαίνεται ότι θα μου πηγαίνει φανταστικά πάνω μου. Αγοράζεις και για σένα. Αγοράζω και για μένα όταν μου αρέσει κάτι πάρα πολύ. Αυτό. Αυτό το βρίσκω ελκυστικότατο. Είναι ένα κόσμο το οποίο μπορεί να φορεθεί άνετα από μια κυρία και μικρή σε ηλικία. Ωραία. Μεγάλη. Συνεχίζουμε το outfit εμείς, παιδιά. Το κόσμο θα προσπαθήσει να το διεκδικήσει. Θα βάλουμε αυτή τη τσάντα. Το παιχνίδι δεν θα είναι εύκολο σήμερα. Για να δούμε τι θα γίνει. Σκέφτομαι να δω πού θα φτάσει και θα ακολουθήσω τη ροή των εμπόρων, γιατί άμα το αγοράζει ο έμπορος, πάει να δει ότι μπορεί να το αγοράσει και σου λέει. Λοιπόν, είναι ένα πετλάκι, ωστόσο εγώ είμαι παντελώς άσχετο με τα κοσμήματα. Καμιά χούνα, ρε. Αυτό και τις αλυσίδες της φοράς, προτιμώ τις αλυσίδες. Ωραία. Είναι πιο στο στυλ μου, όπως και το μόνο χρυσό πράγμα που έχω πάνω είναι το δόντι μου. Εξαιρετικό.